Ό,τι λείπει γίνεται πιο έντονο. Το ότι εσείς ζείτε μαζί είναι μια πολύ πιο ομαλή πορεία αγοριού κοριτσιού. Το ότι εμείς το γυμνάσιο, γιατί στην εφηβεία είναι η ώρα που ξεχωρίζει στο φύλλο, και στο δημοτικό, αλλά δεν είναι. Εδώ ήταν χώρια τα σχολεία. Ήταν μεικτά, δεν ήταν μεικτά. Άρα οι επαφές γινόντουσαν, όπως σας έλεγα πριν, είτε κάτω από τα Ουκρανία, δεν υπήρχαν επίσης κινητά, δεν υπήρχε η ευκολία. Περισσότερο οι γειτονιές, είχαμε όμως μεγάλη τέτοια τα πάρτι από σπίτι σε σπίτι. Όπου εκεί γινόντουσαν και τα φλερτ και οι πρώτοι έρωτες και οι πρώτες απογοητεύσεις και οι πρώτοι ξανά έρωτες. Κάθε έρωτας είναι πρώτος και μοναδικός. Και κυρίως, επίσης ένα βασικό είναι ότι υπήρχε ένα πράγμα το οποίο δεν το κατάλαβα και ποτέ καλά και γιατί. Χωριζόμασταν σε δύο κόσμους εδώ μέσα. Στον κόσμο που ερχόταν από τον νέο κόσμο και στον κόσμο που ερχόταν από τον Αγιάννη, από αυτή τη μεριά. Δεν κάναμε επικοινωνία. Δηλαδή, οι παρέες μας όλες, οι φιλίες μας όλα αυτά ήταν προς τα εκεί, προς τον νέο κόσμο. Εδώ μπορεί να τα αποσπαρτήσει στο διπλανό φρονείο, δεν βρισκόμασταν μετά στα σινεμά της περιοχής. Είχαμε και πολλά θερινά σινεμά γύρω. Βρισκόμαστε. Εμείς δεν πηγαίναμε δηλαδή στην Καρδένια, από εδώ εκείνοι δεν ερχόντουσαν στην Ευρώπη, στον Πρωτέα, από εκεί. Και εντάξει. Οι παρέες μας ήταν πάντα μητέρα. Αυτές οι παρέες που σας έλεγα πριν, που πηγαίναμε, που κουβεντιάζαμε κλπ. Ήταν πάντα μητές. Και έτσι τσακωνόμαστε και πολλές φορές μεταξύ μας. Την ξέρεις πρώτα μου, κάποτε στο Φιλοπάπου είχαμε και αυτή την ευκαιρία εμείς, τον αιώνιο λόγο των μισών και των ραντεβού. Όπου καθόμαστε στο παγκάκι, δεξιά ένας φίλος, αριστερά ένας φίλος, στη μέση το διεκδικούμενο πρόσωπο και κάποια στιγμή συνειδητοποιούμε ότι οι δύο χαϊδεύουμε τα χέρια μας στην πλάτη της, διότι ο καθένας πηγαίνει και χαϊδεύουμε τα χέρια μας. Και ο τσακωμός, την ξέρεις πρώτα μου, αφού την ξέρω πρώτα, δικαιούμαι να έχω μεγαλύτερη πρόσβαση.